κύκλου τα γυρίσματα που ανέβω κατεβαίνουν και του τροχού φορές ψηλά κι ώρες στα βάθη βγαίνουν και του καιρού τα λάματα πάνω πριμό δεν έχουν. Μα στο καλό ή στο κακό περίπατουν και τρέχουν και των αρμάτων οι ταραχές εχθρίτες και τα βάρη του ερωτά εμπόρεσης και της φιλιάς η χάρη. Σασί τη σημερών ημέρα αν αφιβάλλω και να πω τα κάμαν και τα φέραν μια χώρη και ένα αγουρό που μπερδευτήκα ομάδι σε μια φιλιά αμάλαγη με δίχως σκημάδι. Μάχε πιάστη ο βασιλιάς με τις βλαχιάς το ρίγα. Για μια χώρα έχουν διαφορά και ισόχθρητα εμπίκα. Το εις του άλλου λογαριασμού σε τούτο δεν ευρύκα. Καθημενώς επλήθαιναν οι όχθρητα και οι μάχοι, το ένας και ο άλλος ήθελε νίκη στη χώρα να έχει. Ο βασιλέας της Βλαχιάς δε στέκει κι ανημένει. Στρατό εμάς όξε πολύ και στην Αθήνα πιέλει. Λαντίστρατο τον λέγασι, τούτο τον εξένο ρίγα. Πολλοί τον επενούσανε κείνοι που τον εσμήλα. Ζυγόνια απόξω στα τυχιά, πολύ τη φοβερίζει. Με καβαλάρους και πεζούς, τους κάμπους τριγυρίζει. Τα μαντάτα εδώ και εκεί παντόθες τα μαθαίνουν. Γρικάτο και ορωτόκριτος και στέγει και λογιάζει. Η αγάπη που είχες τσαρετής να πάγει τον ευγιάζει. Και μυστικά σαν δουλευτής τσι χώρα να βοηθήσει κι αν τον μπορεί το ρίγα του να κάνει να νικήσει. Επήγαινε ο ρωτόκριτος μια μάγισσα και βρίσκει με δώρα και με πληρωμή και με καλό κανίσκι. Ζητά και κάνει του νερό, το πρόσωπο του πλύνει, μαυρίζει και μελαχρινός βαθιάς βαθύ σε γίνει. Τέτοιας λογής ασκήμησε, τέτοιας λογής μαυρίζει, που η ίδια η μάνα αν τον δει, ποσός δεν τον γνωρίζει.
σε ένα φλασκάκι άλλο νερό του δίδει να φυλάξει και λέγει του, όντε του φανεί τη στόρηση να αλλάξει, να'ρθει στην πρώτη του ασπληγιά, να'ρθει στα πρώτα κάλλη, εκείνο το στερνό νερό στο πρόσωπο τας βάλει. Και πριν μισέψει τα νερά, ετούτα δοκιμάζει, κι ώρες το πρόσωπο έλαμπε, κι ώρες το σκοτεινιάζει. Δίκιο της αφεντιάς σου, γιατί οι άδικα σε πολεμούν και θένα σε χαλάσουν και πολεμά για λόγους σου και αλήπη τα βαρίσκει και δεν γυρεύγει πλέρωμα, μη δε ζητά κανίσκι. Δεν βρούμε να πούμε. Άνθρωπος είναι ή Θεριό αυτός που πολεμούμε. Άλλοι δυο να έρθουν μοναχάς και να είναι όπως ετούτος. Το βασιλίκι σου έσβησε και χάνεται το πλούτος.
μουσάτα και τα δυο έγνια μεγάλη μπαίνει. Ποιος ήταν αυτός που έτσι συχνιά σαν δράκος κατεβαίνει? Κάθε ταχιά σηκώνετο, κι όσοι ήθελε γρικήσει να αντιλαλήσει σάλπιγγα, βούκινο να χτυπήσει, εκαβαλεί και βιό σαϊτό σπουδάζοντα τη στράτα. Και με την ώρα νύφτανε που εσμίγαν τα φουσάτα. Κι έκαναν αιμοστρόφυλλα και ταραχή μεγάλη, και βούηθα πάντα μια μερά. Και πλήγωνε την άλλη. Σα δράκο εφοβέριζε, σαλιώντα τσιεπολέμα. Κι βλάχοι να τον εθωρούν από μακρά ετρέμα. Πώς κάνει ο λύκος η σταρνιά οντεπινά και αδράσιτα και πνίγει τα όπου τα βρει και φτάνει τα όπου πάσει? Έτσι έκανε ο άγνωστος ξετρέχοντας τον οίκος. Οι βλάχοι τρέμουν σαν τα αρνιά και εκείνος είναι ο λύκος. Παίρνει ψυχή και δύναμη της Αθήνα στο φουσάτο που το έβρεν ολοσκόρπιστο και πήγαινε άνω κάτω. Με δυο κακές λαβωματιές στην κεφαλή, στη χέρα, βρίσκεται ο Πολύδωρος εκείνη την ημέρα. Ο αφέντης με το δουλευτή το θάνατο θορούσι, όντε φωνή και ταραχή παλικαριού κρικούσι. Τούτη η φωνή και ταραχή της μάχης το σημάδι ήταν του ρωτόκριτου, πως είδε εκεί τα νομάδι ο αφέντης με το φίλο του σε κίνδυνο θανάτου, τις κάλες αντιπάτησε και σφίγγει τα γραμματά του. Ο πρώτος ο πουτούλαχε ή το δικός του ρίγα και δίδει του μια κονταριά και το κοντάρι μπήχτη στο λαιμό από καταθιό και χάμου τον ρίχτη. Σκοτώνει και το δεύτερο, το τρίτο ξεσελώνει και το κοντάρι τσάκισε και τότες ξεσπαθώνει. Έκαμε πράγματα φρικτά, καμώματα μεγάλα, θάνατο τον ελέγασι, χάρου όνομα του δάλα. Εσύ με γλίτωσες που αποθαμένος ήμουν και εσύ μου την εχάρισες σήμερα τη ζωή μου. Και αφού έτοιο πράγμα να πω σε, τέτοιο καλό γνωρίζω, θέλω και να μοιράσουμε τις χώρες οπορίζω και να σε πάντα με τα με και απίτης ξεψυχήσω τέκνο και κληρονόμο μου εις όλα να σ' αφήσω. Αφέντη, τα ριγάτα σου κράτια τα μετασένα και χρέος κι αν ένα σήμερο δεν έχεις μεταμένα. Αν ήρθα και πολέμησα για σέ και για τη χώρα, το έκαμα για το δίκιο σου, όχι να θέλω δώρα. Ποιος να'ναι που με βόηθησε με τη σαντριά στη χάρη? Σ' ποιο τόπο να γεννήθηκε τέτοιο άξιο παλικάρι? Στο φουσάτο του ρηγός του βλάχου είδαν και μπέγι εις καβαλάρης θαυμαστός όλη την οικουμένη. Άριστο τον ελέγασι, ανήκει το λιοντάρι, το θάνατο έχει στο σπαθί, το χάρο στο κοντάρι. Ετούτος ήταν αληθιός, από γυναίκιο αίμα, του βλαντίστρα του ρηγός στον κόσμο τον ετρέμα. Κι από τη φραγιά εμίσεψε κι ήρθε να τον βοηθήσει, σε τια χρία μοναχό δε θέ να τον αφήσει. Thank you.
Ο Ρήγας μου έχει απόφαση να πάψουν οι πολέμοι, τα αίματα και η σκοτωμή που όλος ο κόσμος τρέμει. Και να γεννεί μια σύμβαση, εφόσον θα θελήσει τον Αθηναίον ο βασιλιάς, ετούτο να γρικήσει. Να βρει έναν, τον καλύτερον, από όλο το φουσάτο. Να αρματωθεί, να αρδυνιαστεί, να έρθει στον κάμπο κάτω. Να πολεμήσει με σπαθί, να τρέξει με κοντάρι, ομάδι με τον άριστο, τα γένιο παλικάρι. Και στα κορμιά τους ετουνών να στέκει διαφορά τους, να την ξεκαθαρίσουν οι δυο με τα άρματά τους. Πήγαινε, πες του, του Ρηγός, σας μίξει με τα μένα, θέλω του δώσει επιλογιά στα μου έχεις μιλημένα. Και εκείνο που ελόγιασε αυτός καιρό περίσω, δεν μπορώ έτσι γρήγορα εγώ να αποφασίσω. Κι ό,τι και να φεντεύουμε χώρες, χωριά και πλούτη, δεν άμπουν στη ζυγαριά, θα ρω την ώρα τούτη. Κι ζημιά μπαμπακερή κλωστή να κρεμαστεί τη χένη, η βασιλιά μας και το δυο, κι είναι πράγμα που βαραίνει. Συμβουλατόρη μου πιστή, ετούτη την ημέρα μαντάτα από το βασιλιά, πολλές έγνοιες μου φέρα. Στη διαφορά που είχαμε να μην γίνει άλλη κρίση, μα ένα κορμί να βάλουμε να την αποφασίσει. Ένα να βάλουμε για μας και εκείνος άλλο πάλι, τη διαφορά να κρίνουνε που έχουμε τη μεγάλη. Με το κοντάρι και σπαθί και σιδερό σκουτάρι και να γεννεί απόφαση στο δίκαιο όποιος το πάρει. Και δίχως άλλο ξεύρεται, ο άριστος ήρθε τώρα, ο για να δώσει βάσανο και φόβον εις τη χώρα. Ετούτος είναι θαυμαστός, όλοι τον επενούσι, φοβούνται, τρέμουν, κρύβονται όσοι κι αν τον εδούσι. Και πας εμάς ποιος βρίσκεται, ποιον έχομεν ολπίδα, πουρι προχθές τον πόλεμο, μικρούς μεγάλους τσίδα. Μόνον εις τον Πολύδωρο είχα όλο μου το θάρρος, και δα φοβούμαι μη χαθεί, μην τον επάρει ο χάρος. Αφέντη, λαμπερή για μας κράζεται τούτη μέρα, αφού και τόσο όμορφο μαντάτο μας εφέρα. Να μπουν όλες μας οι διαφορές σε δυο καρδιές ανθρώπο, και να βγει η μάχη από πολλούς και να έρθεις λίγο τόπο. Και γιαντριωμένο γκιάζεσαι και στέκεις και λογιάζεις. Πού να βρεις τόση δύναμη, τόση αντριά και χάρη όσαν το λιόντα το θεριό, το ξένο παλικάρι. Ετούτον έχεις μετά σε, κι είπε να τον ορίζεις και από εκεί στέκεις και θωρείς και δεν αποφασίζεις. Δε φτάνει όσα μας έκαμε τούτο το παλικάρι, δίχως να δει από λόγου μας τσανταμιβή στη χάρη. Δε φτάνει όπου με γλίτωσε, που είχανα τη ζωή μου, κι αν είχε λείψει από προχθές, στον κόσμο πλειό δεν ήμουν. Καλιάχω θάνατον εγώ κι όλα μου τα φουσάτα, παρά να μπω στα γέρα μου σαν εγνωριά στη στράτα. Ναι, να γνωρίζει ο κύρις μου. Θωρεί και δά κατέχει, εντάξει, ζωροτόκριτο στη χώρα να τον έχει. Όπουν ανθρώποι και φελού κι έχουν αντριά και γνώση, μην τους ξορίζουν, γιατί αυτοί το θέλουν μετανιώσει. Αν ήταν ρωτόκριτο σε δά στη χώρα ετούτη, πώς άξιζε περισσότερα παρά φεντιές και πλούτη. Ρίγαξε, ρίγαξε ακουστέ, παράλλο μπλιά μεγάλε. Αυτά που σε βαραίνουσι παραμερά στα βάλε. Ποιος άλλος έχει ως άνεσαι στρατιώτες αντριωμένους, σ' όλο τον κόσμο φοβερούς καλά μαστορεμένους. Μα απ' όλους ένα στρατηγό που έχει τιμής μεγάλης, αντίρρητα τούτον μπορείς στον πόλεμο να βάλεις. Γνωρίζω και θωρώ το πως εγώ δεν έχω στρατιώτη για τέτοια απόφαση και άσφαλτα το κατέχω. Εκείνο το προχθεσινό γέ μου το παλικάρι, όπου πενάς τόσο πολύ εις την αντριά και χάρη, κοίταται με λαβωματιά στην κεφαλή μεγάλη, και αποφασίσανε οι γιατροί πως έχει να ποθάνει, και βλιοκοντάρι ούτε σπαθί στο χέρι του δεν πιάνει. Αφέντη,
Μην αργήσεις απόφασης του άλλου ρηγός γρήγορα να μηνύσεις. Άμε κρατείς για δουλευτή καλό την έγνοια δός μου. Και τούτη την απόφαση να πάρω μοναχός μου. Και φαίνεται μου και θωρώ την νίκη από τώρα και ελευθερώνεται γοργά από τα πάθη χώρα. Ελέγω σου το, κάτεχε, για κύρι σου με κράτη. Κι εγώ ως παιδί μου καρδιακό θα σε έχω στο παλάτι. Κι αν θα κερδίσω μετά σε εκείνο που γυρεύγω, σύ θα σε ο κληρονόμος μου σ' ό,τι κι αναφεντεύγω.